Όπως τονίζει ο Κ. Μπαριώτας, το πρόβλημα αποπληρωμής δεδουλευμένων εφημεριών έχει επανεμφανιστεί στο νοσοκομείο Παιδών, Αγλαία Κυριακού, με αποτέλεσμα στη Γενική Συνέλευση των Ιατρών που πραγματοποιήθηκε στις 18 Εβδόμου 2018, να αποφασιστεί κινητοποίηση των ιατρών, ειδικευμένων και ειδικευόμενων, του νοσοκομείου με τη μορφή επίσχεσης εργασίας από 26 Εβδόμου 2018, αναστολή όλων των κλινικών, παρακλινικών και εργαστηριακών εξετάσεων των χρόνιων περιστατικών και εξαίρεση του νοσοκομείου από τις γενικές εφημερίες νοσοκομείων Αττικής μέχρι την αποπληρωμή των δεδουλευμένων. Σύμφωνα με την απόφαση της ΓΑΜΑΣΑ, Επίτροπος του Ελεγκτικού Συνεδρίου αρνήθηκε να υπογράψει τα εντάλματα αποπληρωμής δεδουλευμένων εφημεριών, σε αντίθεση με ό,τι συμβαίνει σε όλα τα άλλα νοσοκομεία της χώρας. Η άρνηση της Επιτρόπου βασίζεται στο γεγονός ότι οι γιατροί εργάζονται περισσότερες ώρες εβδομαδιαίωσα, ότι προβλέπεται από το πολυνομοσχέδιο το σχετικό με το ωράριο εργασίας των ιατρών ΕΣΑΕ, για το οποίο έχει ζητηθεί η αναστολή εφαρμογής του με υπουργική απόφαση. Την ίδια ώρα, σημειώνει ο Κ. Μπαριώτας, οι εφημερίες του νοσοκομείου Παιδών, Αγία Σοφία, παρότι ίδιες σε αριθμό, 15-16 ανά μήνα, έχουν αποπληρωθεί, σχολιάζοντας ότι τα δύο μεγαλύτερα νοσοκομεία παιδών της χώρας, ενώ βρίσκονται υπό κοινή διοίκηση, αντιμετωπίζονται με διαφορετικό και άνισο τρόπο σε θέματα στελέχωσης, χρηματοδότησης και εξοπλισμού. Ακολουθεί το πλήρες κείμενο της ερώτησης προς τον Υπουργό Υγείας, θέμα, σε επίσκεψη εργασίας οι γιατροί του Αγλαία Κυριακού. Κύριε Υπουργέ, το πρόβλημα αποπληρωμής δεδουλευμένων εφημεριών κάνει την επανεμφάνισή του στο νοσοκομείο Παιδών, Αγλαία Κυριακού.